Ξεκινάμε κάτι πρωτοποριακό, πιλωτικό. Πρωτοποριακό για εδώ βεβαίως, διότι στο εξωτερικό τέτοια συστήματα λειτουργούν σε μεγάλη κλίμακα. Μπορούμε να το πούμε για μας λοιπόν καινοτομικό. Βελτιστοποιεί, όπως αναφέρθηκε, πολλές παραμέτρους λειτουργίας της πόλης και εξυπηρέτησης των πολιτών, εξοικονόμηση πόρων, καυσίμων, χρόνου, ανθρωπίνου δυναμικού, βελτιστοποίηση στάθμευσης λειτουργιών κτλ. Είναι πιλωτικό, διότι δεν έχουμε προχωρήσει στο ολοκληρωμένο πρόγραμμα των Smart Cities σε πάρα πολλές λειτουργίες που νομίζω ότι έρχονται ως ο νούπο και εδώ. Έτσι λοιπόν είναι μια καινοτόμα εφαρμογή που δεν θέλω να το κρύψω ότι δεν είμαστε και εξοικειωμένοι πολύ και ως υπηρεσίες και ως στελέχη και ως δήμοι και ως λειτουργία, το οποίο θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σωστή εφαρμογή και να βγήσουμε διδάγματα και συμπεράσματα. Να οργανωθούμε, να το αξιοποιήσουμε σωστά, να το λειτουργήσουμε σωστά και σε κάποιο εύλογο χρόνο, μπορεί να είναι 6 μήνες από σήμερα περίπου, να κάνουμε τον απολογισμό μας. Βελτιστοποιώντας βεβαίως σε όλο αυτό το διάστημα και τον τρόπο διαχείρισης και τη λειτουργία του. Στόχος φυσικά είναι να το επεκτείνουμε το σύστημα. Τουλάχιστον εμείς σε όλη τη δημοτική συγκοινωνία, φαντάζομαι το ίδιο όραμα θα έχει και ο Δήμος του Βύρωνα και ελπίζουμε κάποια στιγμή και το κεντρικό σύστημα συγκοινωνιών του ΟΑΣΑ επιτέλους μετά από πάρα πολλά χρόνια να μπορέσει να το εγκαταστήσει. Αυτό που εμείς έχουμε στη σκέψη μας στην Ηλιούπολη είναι κάτι που αναφέρθηκε μερικώς, να οδηγηθούμε σε έναν σχεδιασμό, έναν ολοκληρωμένο σχεδιασμό λειτουργίας της πόλης με το μοντέλο των Smart Cities. Είναι πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Παράδειγμα, το πρώτο που συζητάμε είναι ο δημοτικός φωτισμός. Εκεί μπορούμε να κάνουμε μεγάλη εξοικονόμηση ενέργειας. Δεν θέλω να πω στο πεδίο, επίσης είναι η ενέργεια στα δημόσια κτίρια, είναι οι συγκοινωνίες, είναι τα φανάρια, είναι πάρα πολλές πτυχές, είναι η γεωτρήσιμα, είναι το πότισμα, είναι πάρα πολλά πράγματα που συνθέτουν ένα ολοκληρωμένο σύστημα κεντρικής διαχείρισης με βελτιστοποίηση και εξοικονόμηση πόρων εξαιρετικά μεγάλη, πολύ μεγάλη. Και βεβαίως ενίσχυση και της ποιότητας των υπηρεσιών που παρέχονται προς τους πολίτες. Λοιπόν, εμείς έχουμε ανοιχτές τις κεραίες μας, αυτό είναι ένα πρώτο βήμα, θα μας δώσει εμπειρία και συμπεράσματα. Όπως επίσης έχουμε ανοιχτές τις κεραίες και για περαιτέρω συνεργασία με το Δήμο Βύρωνα, με τον οποίο έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία όχι μόνο σε αυτό το project. Είμαστε παρά το ημιτό, έχουμε επιτραπεί η έκφραση. Έχουμε λοιπόν στον ΣΠΑΙ επίσης μια εξαιρετική συνεργασία, κοινά θέματα, πολλά σημαντικά θέματα. Και επίσης σε αυτή τη φάση έχουμε και ένα κοινό διαδημοτικό έργο περαιτέρω, το οποίο είναι το μεγάλο αντιπλημμυρικό, ο βασικός αγωγός ομβρίων από τον ΑΕ Γιάννη του Καρέα, ο οποίος διατρέχει την Ηλιούπολη. Είναι σημαντικό έργο, είναι σε εξέλιξη μελέτη του έργου και ελπίζουμε σύντομα με κοινή προσπάθεια να το εντάξουμε και σε χρηματοδότηση από πόρους του ΕΣΠΑ, του νέου ΕΣΠΑ, ώστε να ολοκληρωθεί. Είναι σημαντικότατο έργο για τη θωράκιση, την αντιπλημμυρική και των δύο Δήμων. Αυτά ήθελα να πω, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και ενδεχομένως κάποια στιγμή μετά από κάποιους μήνες θα ήταν χρήσιμο να ξαναβρεθούμε και να βάλουμε στο τραπέζι την εμπειρία, τις αδυναμίες, τα θετικά, τα συμπεράσματα και να δούμε πώς προχωράμε σε περαιτέρω ανάπτυξη αυτής της προσπάθειας.